Καλησπέρα σε όλους. Με πολύ χαρά σας καλωσορίζω σήμερα εδώ στην παρουσίαση της πρώτης ποιητικής συλλογής της Δίνας Κολοκυθά Σταματελοπούλου με τίτλο «Χώρος χρόνος». Έχουμε απόψε τη χαρά να είναι μαζί μας ο Πάνας, ο γνωστός σε όλους Ασσύριος Κώστας Καβάδας, η ιατρός Κική Σονίδου, GP με εξειδίκευση στην καρδιολογία και ιατρός της πρεσβείας μας στο Λονδίνο. Έχουμε μαζί μας τη σκητσογράφο του βιβλίου, την Άννα Χατζιωαννίδη, και θα μας διαβάσει ποίηματα και ο Μιχάλης, τον ξέρω, πιο δυνατά, ναι. Με την Τίνα πάμε πίσω πολλά χρόνια. Η γνωριμία μας έγινε εδώ, στο σχολείο της Αγίας Σοφίας. Στην πορεία μας εδώ, στο Λονδίνο, που ζήσαμε και οι δύο, εκτός από μια αληθινή φιλία που μας συνδέει, συνεργαστήκαμε στο σχολείο, σε διάφορες οργανώσεις, σε σωματεία, σε φιλανθρωπικά και πολιτιστικά. Η Τίνα είναι ένας πολύπλευρος άνθρωπος, ευαίσθητη, συγκροτημένη, με συνέπεια και μεγάλη ενέργεια, ένα πολύ γερό μυαλό που πάντα την έβλεπα σαν επιστήμονα, εκπαιδευτικό, αλλά και επιχειρηματία. Είχε βέβαια και την καλλιτεχνική της μεριά, διότι πάντα ζωγράφιζε, ταξίδευε, παρατηρούσε, μάζευε αντίκες και ξαφνικά μας εκπλήσει. Έχω παρακολουθήσει από την αρχή την πορεία και τη διαδρομή αυτού του βιβλίου. Πριν από 1,5 χρόνο άρχισε δειλά-δειλά να μου στέλνει τα πρώτα της ποίηματα. Μου άρεσαν. Την ενθάρρυνα να συνεχίσει, γιατί έβλεπα με πόση άνεση και πηγαία ευκολία έδιναν οι στίχοι και οι έννοιες από μέσα της. Προχώρησε καλά και έτσι γεννήθηκε η Φλίσβη Αλθέα και το πρώτο της βιβλίο. Οι δοκιμασίες της ζωής δεν τις σταμάτησαν. Μπορεί να τις έδωσαν λύπες και πόνο, αλλά τις χάρισαν και μια μεγάλη δύναμη και μια σοφία και ελπίδα για να συνεχίζει. Διαβάζοντας τους δυνατούς τύπους της και τις σκέψεις της, βρίσκεις πολλά πράγματα. Την αγάπη, το Θεό, τη χαρά, τη λύπη, τις αναμνήσεις, τα όνειρα, τις ελπίδες. Δηλαδή βλέπεις τη ζωή. Στις δύσκολες και περίεργες μέρες που ζούμε, μια σελίδα γραφής μπορεί να σου δώσει τόσα πολλά. Και πιστεύω ότι η Τίνα έχει πολλά ακόμα να προσφέρει και να δώσει, γιατί έχει αστήρευτη έμπνευση μέσα της και της εύχομαι ολόψυχα να συνεχίσει το έργο της με την ίδια όρεξη και επιτυχία. Το βιβλίο εκδόθηκε από τις εκδόσεις Μίλητος. Οι μαυρόασπρες φωτογραφίες που συμπληρώνουν με τόσο δυνατό τρόπο τα ποίηματα είναι του καταξιωμένου φωτογράφου Γιάννη Γιαννέλη. Τα σκίτσα είναι της Άννας Χατζιωαννίδη, που είναι εδώ μαζί μας απόψε. Είναι ευαίσθητα, πρωτότυπα, αλλά και δυνατά, εμπνευσμένα από κάποιο χαρακτηριστικό κομμάτι των ποιημάτων. Δίπλα μου είναι ο κ. Κωνσταντίνος Καβάδας, ο οποίος θα μιλήσει για το βιβλίο και τα ποίηματα της Δίνας, αλλά θέλω πρώτα να σας πω 2 λόγια για εκείνον. Γεννήθηκε στη Χίο πριν από 79 χρόνια, όπου μεγάλωσε και έλαβε την ενικήκλιο γυμνασιακή μόρφωση και τις βασικές κατευθύνσεις προς τη φιλολογία από τον εκπαιδευτικό πατέρα του Στέφανο Καβάδα. Μετά τις σπουδές του στην Νομική Σχολή Πανεπιστημίου Αθηνών, ταξίδεψε στο Λονδίνο, όπου και εγκαταστάθηκε από το 1966, εργαζόμενος σε ναυτιλιακές εταιρείες ελληνικών συμφερόντων. Κατά τη μακρά παραμονή του εδώ, αναμίχθηκε με πολλούς ελληνικούς συλλόγους και από τη θέση του αξιωματούχου ή συμβούλου προσέφερε τις υπηρεσίες του σε πολιτιστικούς, φιλανθρωπικούς και θρησκευτικούς σκοπούς. Για τη συνολική προσφορά του, ετιμήθηκε από το Οικουμενικό Πατριαρχείο με το φύκιο του Άρχοντα Ακτουάριου και με τιμητικά διπλώματα και μετάλλια από τα σωματεία, από πολλά σωματεία, την Εταιρεία Ελλήνων Επιστημόνων, το Academy Social Club, το Σύνδεσμο Ελληνοορθοδόξων Κοινοτήτων Ωραίας Βρετανίας, την Ελληνοορθόδοξη Κοινότητα του Νιου Σταυρού και Αρχαγγέλου Μιχαήλ Βάρνερ, ως και η Αρχιεπισκοπή με το Χρυσό
Σταυρό Διατήρων. Εξακολουθεί να συμμετέχει στους συλλόγους που είναι μέλος και διατηρεί τη θέση του γραμματέως στο Τραστ της Αρχιεπισκοπής Διατήρων και Μεγάλης Βρετανίας από το 1968. Η πνευματική του δραστηριότητα συνοψίζεται σε πέρα των 30 διαλέξεων με θέματα εθνικού και λογογραφικού περιεχομένου, ενώ διατήρησε για 3 χρόνια δική του εκπομπή στο ελληνικό ραδιοφωνικό σταθμό του Λονδίνου με τίτλο «Λαογραφικά και άλλα». Έχει γράψει πολλά άρθρα σε τοπικές εφημερίδες, είναι ο βασικός συγγραφέας του βιβλίου «Πεντηκονταετηρής της κοινότητος Έντων και Περιχώρων» και έχει εκδώσει μια προλόγικη μελέτη για τις διοικητικές σφραγίδες της Χίου. Ασχολήθηκε με την κριτική βιβλίου και θεάτρου και έχει αναλάβει την εκδοτική επιμέλεια σημαντικού αριθμού βιβλίων, φιλικών και προσώπων. Η βιβλιοθήκη του περιέχει περίπου τα 2.000 βιβλία και εξακολουθεί να είναι ενθουσιώδης συλλέκτης παλιών βιβλίων, χαρακτικών, φιλοτελικού υλικού και νομισμάτων. Τον παρακαλώ να μας πει 2 λόγια για την κριτική συλλογή της Δήμας. Ευχαριστώ, κυρία Δανιόλου. Τιμή μας και χαρά μας να σας έχουμε στην μικρή μας κοινωνία εδώ. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Είναι λίγες οι ευκαιρίες που παρουσιάζονται για να ξεφύγουμε από την καθημερινή μας ρουτίνα, τις επαγγελματικές ή οικογενειακές ασχολίες και να στρέψουμε για λίγο την προσοχή μας σε κάτι πιο πνευματικό, κάτι ανώτερο από τα πεζά θέματα που στερεότυπα καλύπτουν τον περισσότερο χρόνο της ημέρας μας. Και σήμερα θεωρώ ότι παρουσιάζεται μια τέτοια ευκαιρία για να κάνουμε μερικές σκέψεις με αφορμή την έκδοση του βιβλίου της κυρίας Κωνσταντίνας Κολοκυθά στα Ανατολοπούλου. Προτού όμως εκφράσω τις προσωπικές εντυπώσεις μου από την ανάγνωσή του, θα ήθελα να περιγράψω το βιβλίο αυτό που περικλεί την ποιητική συλλογή, την πρωτόλιο ποιητική συλλογή της νεοφανούς ποιήτριας Φλίσβης Αλθέας. Ο τίτλος του, χωρίς χρόνο, χώρος χρόνος, περιγράφεται σε μια καλέσθητη εκτύπωση από το γνωστό εκδοτικό οίκο της Αθήνας Μίλητος. Η επιμέλεια της έκδοσης πιστώνεται στην κυρία Λία Δανιόλου, με τη συνεργασία εκτός από την ποιήτρια του Γιώργου Σταματελόπουλου, στην επιλογή των φωτογραφιών του Γιάννη Γιαννέλου, της Άννας Χατζιωαννίδη, στη φροντίδα των ωραίων σκίτσων που στελίζουν μερικές σελίδες του βιβλίου και του Δημήτρη Ποταμίτη στην επεξεργασία των εικόνων. Σημειώνω και την καλλιτεχνική επιμέλεια της Βάνας Ρουσότη για να βεβαιώσω ότι με την αγαστή συμπόρευση όλων αυτών των παραγόντων είδε το φως της δημοσιότητος ένα όμορφο σύνολο 196 σελίδων δεμένων με σκληρό εξώφυλλο που σε προκαλεί και σε προσκαλεί να το ανοίξεις και να ασχοληθείς σοβαρά με το περιεχόμενό του. Και βεβαίως το περιεχόμενό του είναι η βασική αιτία αυτής της δημιουργίας. Το ψευδόνυμο ή καλλιτεχνικό όνομα Φλίσβη Αλθέα που επέλεξε η κυρία Κολοκυθά είναι μία επινόηση που αναδύεται μέσα από το υγρό στοιχείο, την απέραντη θάλασσα, που τόσοι και τόσοι ποιητές και καλλιτέχνες ήμνησαν και εχρωμάτισαν ανά τους αιώνες. Στη δική της περίπτωση, Φλίσβη είναι η αδελφή του Φλίσβου, που είναι ο παφλασμός των μικρών κυμάτων όταν φτάνουμε στην ακρογιαλιά. Και Αλθέα, το θέμα έψιλον, είναι μια σύνθετη λέξη από το «αλς», που σημαίνει θάλασσα αρχαιοπρεπός, και τη λέξη «θέα». Και τα δυο μαζί δίνουν την έννοια θαλασσινή θέα ή θέα της θάλασσας. Πράγματι, η κυρία Κολοκυθά είναι συναισθηματικά δεμένη με τη θάλασσα. Και αυτό μας το δίνει να το καταλάβουμε στο ποίημά της «Στη θάλασσα», από το οποίο και διαβάζω περικοπή.
σε είδα θολή στη συννεφιά και τρόμαξα. Σε είδα χαρούμενη, χειρά στις ξαστεριές και ανάσανα. Σε είδα τη νύχτα σκοτεινή και λυπημένη. Στα μαύρα ήσουν αντιμένη και ένιωσα λύπη στην καρδιά. Πόνεσα, είδα εμένα στην πίκρα βουτυγμένη. Μα το πρωί μου έφερες δροσιά και ελπίδα, όπως την πρώτη μου φορά που σ' είδα. Θάλασσά μου, ήθελα να σε ρωτήσω, ποια είναι πιο πολλά, τα βάσανα ή τα καλά που είδες? Και μου είπες, είναι ίσα και έρχονται με τη σειρά. Πότε μικρά κακά, πότε μεγάλα. Και οι χαρές υποθητές έτσι έρχονται πάλι κι αυτές. Πότε μικρές σαν τις δροσιές, πότε μεγάλες που τις κυρτούν τις καρδιές. Τις κάνουν κι αυτές μεγάλες. Θάλασσα, είσαι για μένα μια αγκαλιά. Κράτα με μόνο στον αφρό σου. Μη μου αποθήσεις στο βυθό σου. Θέλω να βλέπω ουρανό. Είναι η ελπίδα για να ζω. Η Ντίνα, όπως είναι γνωστή σε πολλούς από εμάς η κυρία Κολοκυθά, μας είχε προειδεάσει από παλαιά με κάποια δείγματα της ποιητικής της φλέβας και είχαμε προσέξει τη ζωηρή διάθεσή της και τον πηγαίο ενθουσιασμό της όταν προσφερόταν να μας απαγγείλει κάποιους στίχους της. Όμως τότε, τουλάχιστον εγώ, δεν μπορούσα να προβλέψω πως θα έβλεπα το σύνολο της ποιητικής της προσφοράς σε ένα βιβλίο όπως είναι αυτό που έχουμε σήμερα μπροστά μας. Έτσι, ελάχιστα προετοιμασμένος, άρχισα να διαβάζω αυτούς τους δημοσιευμένους στίχους της με την περιέργεια ενός αναγνώστη ποιητικής συλλογής που ζητά να βρει το νόημα των λέξεων που στιχοπλέκονται στο κάθε ποίημα και πράγματι χρειάζεται αυτοσυγκέντρωση για να μετατρέψεις σε δικά σου συναισθήματα εκείνα που η ποιήτρια καταγράφει στο χαρτί. Εάν φυσικά θέλεις να αναγνωρίσεις τον τρόπο που σκέπτεται και κυρίως εάν σε ενδιαφέρει να αποδεχθείς το μήνυμά της που σου προσφέρει σε κάθε μία από τις 11 θεματικές ενότητες που έχει διαιρέσει το έργο της. Αν κρίνετε από τους τίτλους, θα συμφωνήσετε μαζί μου και εννοώ, αν και μόνο με την άμεση ανάγνωση μπορεί κανείς να γίνει συμμέτοχος στις σκέψεις και τις ψυχικές καταστάσεις του στοχαστή νου. Για να είμαι σε θέση σήμερα να έχω γνώμη για το έργο της, διάβασα το χώρος χρόνος με ευχάριστη διάθεση και ειλικρινή αναζήτηση αιτίας και αιτιατού σε κάθε συζυγία στιχοπλοκής. Και μέσα από τα 101 ποίηματά της κατέληξα σε σκέψεις που τολμώ να πω με υποχρέωσα να φιλοσοφήσω πάνω στον ιδιαίτερο τρόπο που η ποιήτριά μας ένιωσε, σκέφτηκε και έγραψε. Ακούστε πώς εκφράζει τη σκέψη της και το συναίσθημά της για τις χαρές της ζωής. Κάποιες χαρές. Κάποιες χαρές δεν ήρθανε να θύσουνε χαμόγελα στα χείλη και αφήσανε κενά. Μα δεν τις σβήσαμε, μες στο όνειρο τις ζήσαμε. Τις είδαμε όλες γλυκές και αγαπημένες, μες στην ψυχή βαθιά βαλμένες. Τις νύχτες, ζωντανεύοντας, έρχονται και μας λένε έτσι μυστικά, να περιμένετε, θα έρθουμε, αρκεί να μας θυμόσαστε, αρκεί να μας σκεφτόσαστε, αρκεί να το πιστεύετε πως μέσα σας υπάρχουμε και ζούμε. Ακολουθώντας το δικό μου τρόπο παρουσίασης του βιβλίου αυτού και απευθυνόμενος σε εσάς σαν υποψηφίους
αναγνώσεις του, νιώθω ελεύθερος να εκφραστώ με καλοπροαίρετη διάθεση κριτικής ερμηνείας, που βέβαια δεν είναι αποχωρισμένη από προσωπικά συναισθήματα. Έτσι διαπιστώνω πως ακόμα και από τα λόγια του προλόγου προετοιμαζόμαστε για το τι θα συναντήσουμε στις επόμενες σελίδες και κατά πόσο θα νιώσουμε τις ίδιες ψυχικές, πνευματικές αναταράξεις με την ποιήτρια στη συνέχεια της ανάγνωσής μας. Η Φλίσβη Αλθέα γράφει στον πρόλογό της: «Ταξίδι στο χρόνο για να γνωρίσουμε το χώρο που μας περιβάλλει, το χώρο τον απέραντο και τον μεγάλο χώρο της ψυχής. Ταξίδι είναι η ζωή μας που ταξιδεύει για να γνωρίσει και να κατανοήσει τους δύο χώρους, τους δύο κόσμους. Ταξιδεύουμε αενάως στον χώρο, στον κόσμο που βλέπουμε, στον χώρο που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις. Σταματάμε κάποιες φορές και ξεκινάμε πάλι, γιατί ο νους μας κεντρίζει, μας κάνει να ζητάμε το άπειρο, για να μάθουμε τι το διέπει, τι μας κρύβει, τι μας το φανερώνει. Ο θείος νους έχει κρύψει κάτι ωραίο και μεγάλο σε κάθε ψυχή. Έχει πρικήσει κάθε νου με κάτι ξεχωριστό, που εμείς πρέπει να το αναζητούμε και να το βρίσκουμε. Μετά από αυτές τις σκέψεις, της εισαγωγής σε όλο το όρευμα της, χωρίς να το καλασκεφτείς, έχεις μπει σε τροσιά αναζήτησης που ακριβώς σε βάζουν τα επιμέρους ποίηματα που ακολουθούν. Για να είμαι ειλικρινής, πρέπει να πω στον κάθε αναγνώστη να μην περιμένει τα ποίηματα αυτά να έχουν την παραδοσιακή μορφή ποιητικής έκφρασης με μέτρο και ρυθμό, αλλά να ξέρει πως θα του φανούν σαν ένα φιλοσοφημένο πεζογράφημα. Κι όμως είναι και αυτά ποίηση, με την ευρύτερη έννοια, και με λίγες εξαιρέσεις έμετρων στίχων, όπως εκείνες στο ποίημα «Μια θύμηση». Διαβάζοντας προσεκτικά κάθε κομμάτι χωριστά, σύντομα αναγνώστη, θα ποντιστείς με την κυριακούσα φιλοσοφημένη σκέψη που είτε το θέλεις είτε δεν το θέλεις, σου δημιουργεί την ανάγκη να αναρωτηθείς και εσύ. Έτσι συμβαίνει στη ζωή μας. Συμβαίνουν έτσι όπως τα παρουσιάζει η Φλίσβη Αλθέα. Άραγε είναι έτσι όπως εκείνη τα έζησε και ίσως τα ένιωσε και τώρα τα βγάζει από μέσα της σαν μια λύτρωση από τα δύσκολα που πέρασε με επιτυχία ή τα απρόσμενα που αντιμετώπισε με εγκαρτέρηση ή τα χαρούμενα που ένιωσε έντονα ή και τα λυπητερά που ξεπέρασε αλόβητα. Το ποίημά της τότε μας δίνει σκιαγραφικά μία απάντηση. Ακούστε το. Ο τίτλος είναι «Τώρα, τότε και τώρα». Τότε. Αυτό το τότε έχει χρόνο, έχει απόσταση, έχει όνειρα, έχει προσδοκία. Μέσα σε εκείνη την Ανατολή που ανάφηνε σκιά καμία, ξεκίνησα και ήλπιζα πολύ πως σε όλο τον δρόμο που είχα να διανύσω θα έβλεπα που θα πατούσα. Βρέθηκαν εμπόδια στον δρόμο μου. Εγώ όμως επέμενα, γιατί πίστευα ότι αυτό το φως θα ξαναρχόταν και εγώ δεν ήθελα να έχω χάσει τον δρόμο μου. Ήταν τόσο δυνατό το φως που είχα δει τότε και αναπάντεχα η λάμψη του φώτισε και έφτασε στο τώρα.
έκλεισε ο κύκλος και ζωντάνεψε η ιστορία που ολοκληρώθηκε. Πόσα πράγματα συγκίνησαν το είναι μου και με έκαναν να πιστέψω ότι η ζωή έχει νόημα, αξία και σκοπό. Όλες αυτές οι ιδέες, όταν παρουσιάζονται μπροστά σου και τις κοιτάξεις με την απαιτούμενη προσοχή και σεβασμό, βγάζεις ασφαλώς αναμφισβήτητα συμπεράσματα. Είναι αλήθεια ότι αυτό το φως ήταν πολύ δυνατό, μεγάλο και μοναδικό, που με έκανε να αντέξω τον χρόνο, τον πόνο και την προσμονή. Ήρθε το τότε στο τώρα, ρίχνοντας το φως του μέσα στα σκοτάδια, παραμερίζοντας τα εμπόδια και τελικά νίκησε η προσδοκία. Αξίζει ο δρόμος, αξίζει ο κόπος, αξίζει το τέρμα. Η Φλίσβη Αλθέα, παράλληλα με τις ρεαλιστικές εικόνες που μας παρουσιάζει σε όλο το έργο της, δημιουργεί και άλλες που μοιάζει να έχουν υλική υπόσταση, μα είναι περισσότερο νοερές εικασίες, ψυχικές αναπλάσεις πραγματικών ή πλασματικών καταστάσεων, έντεχνα περιπεπλεγμένων από τον ίστρο της στιγμής, που όμως τραβούν την προσοχή όχι μόνο από ενδιαφέρον προσωπικής εμβάθυνσης, αλλά και διότι δημιουργούν σε πολλές περιπτώσεις πρόσθετα και αξιοπρόσεκτα ερωτηματικά. Μπορούμε ακόμη να παρατηρήσουμε ότι ξεκινάει σε κάποιους τύπους της με αμφιβολίες, με αναπάντητες ερωτήσεις, αφού όλα αναπηδούν αυθόρμητα και ξαφνικά, δυνατά μέσα από την ψυχή της. Και είναι φανερό ότι στο τέλος τα καταφέρει να τους τελειώνει αυτούς τους τύπους με την άλλη δύναμη του νου της, σε θετικές σκέψεις και αποφάσεις, που σου εμπνέουν την πίστη για ό,τι καλό προσφέρει η ζωή και κυρίως που θέλουν να σου ζητήσουν να ψάξεις και να βρεις την χαρά. Αυτό το μαθαίνουμε καλά από το ποίημά της «Αύριο». Το αύριο ήταν κάποτε ορατό, υπαρκτό, έτσι τουλάχιστον νόμιζα εγώ. Το είχα στα όνειρά μου, το είχα στα σχέδιά μου, το είχα στους στόχους μου. Το είχα στη λίστα αυτών που είχα να κάνω την επόμενη μέρα. Ήθελα τόσα να ρωτήσω, τόσα να μάθω, τόσα να χωρέσω. Ήμουνα έτοιμη να ταξιδέψω στο αύριο. Το ένιωθα μεγάλο να είναι και ατέλειωτο αυτό το αύριο. Βαθύ ήταν σαν τη θάλασσα, ψηλό σαν τον ουρανό και άπιαστο σαν τον άνεμο. Πώς συρρυκνώθηκε έτσι αναπάντεχα το αύριο? Μικρήνε απελπιστικά και με πνίγει, σαν κάτι να αναχέτησε το δρόμο του και το σταμάτησε πάνω στο σήμερα, πάνω στο τώρα. Το σήμερα τουλάχιστον το βλέπω, το ορίζω και το ζω. Λύπη δεν έχω. Υπάρχω για να ψάχνω τη χαρά. Να τη βρίσκω και να την κρατώ σαν δώρο τρυφερό. Γιατί το ξέρω καλά πως υπάρχει. Τίποτα άλλο δεν ζητώ. Στο σήμερα θέλω να ζω. Όπως είναι αναμενόμενο, δίνει πιο πολύ προσοχή βέβαια στον χρόνο και τον χώρο, αφού αυτά τα δυο είναι η επικεφαλίδα του έργου της και κάνει ένα παιχνίδι λεκτικό με τις έννοιες, όμορφα και άσχημα, καλά και κακά, που ο ποιητικός ίστρος τα βλέπει να συμπιέζονται μέσα σε ένα βάζο, αλλά και να μην μονιάζουν μεταξύ τους, αφού είναι αντίθετα. Και ανησυχεί γι' αυτά. Όμως δίνει ένα τέλος στην ανησυχία της με την παραδοχή ότι παίζουμε κι εμείς ένα ρόλο για να γεμίσουμε με ομορφιές τον χρόνο
το βάζω να κάνει χώρο για να μπορέσει όλα τα καλά, να μεγαλώσει ο χρόνος, μακρύς να γίνει και πολύς και ωραίος. Και αλλού σε άλλο σημείο συμπεραίνει. Έτσι ανοίγουν οι αγκαλιές. Έτσι τα μάτια βλέπουν και πάλι τις ομορφιές. Έτσι οι ψυχές χωράνε τις χαρές και συγχωράνε τις άσχημες στιγμές. Όλο το βιβλίο το διατρέχει μια πνοή αναζήτησης, χαράς, δύναμης, ευτυχίας που πηγάζει από το στίχο και δημιουργεί στον αναγνώστη μια αίσθηση αισιοδοξίας, χρήσιμης για τον μπορώ και απαραίτητης για τη συνέχιση στα έργα και τις ημέρες της ζωής μας. Αντιπροσωπευτικά διαβάζω τους στίχους από το ποίημά της «Θέλω, μπορώ». «Θέλω», είπα, μα ξαφνικά κάτι με αναχέτησε. Αναρωτήθηκα. Το θέλω μόνο του, αν υπάρχει, ακουμπάει πάντα και συμπορεύεται με το μωρό, με το μπορώ. Το μπορώ έχει δύναμη. Επίσης, συναίσθηση της δύναμης και της αδυναμίας. Έχει γνώση και επίγνωση, απαραίτητη για τη διαχείριση του θέλω με το μπορώ μαζί. Είναι αισθητό αυτό το θέλω μου σήμερα, γιατί άκουσα μέσα μου εκοφαντικά το δεν μπορώ. Επιστράτευσα έτσι τη σκέψη μου, τη ζήτησα να μου φέρει ιδέες και τρόπους για να αντιμετωπίσω την ανημποριά. Σκέφτηκα τη δύναμη που εμπεριέχει το θέλω και δεν είχα μέχρι τώρα εκτιμήσει, που δεν είχα συνειδητοποιήσει. Πήγα πίσω στον χρόνο και θυμήθηκα τις ενέργειές μου και τις επιτυχίες μου σε παρόμοιες καταστάσεις, όταν το θέλω μου ταυτιζόταν με το μπορώ μου. Και αντιθέτως, όταν το μπορώ δεν συμφωνούσε με το θέλω μου. Και είπα τότε μπορώ. Τότε είδα την αξία της άλλης όψης του θέλω. Τη σημασία της άλλης όψης του δύναμη. Μαζί πάνε αυτά. Και δεν πρέπει ούτε το θέλω να μας διακατέχει χωρίς όρια, ούτε και το δεν μπορώ χωρίς προσπάθειες και κόπους. Με αυτές τις σκέψεις ισορρόπησα. Πήρα δύναμη από την αδυναμία μου. Είδα τα όρια μου και για αυτή μου την επίγνωση ένιωσα ευγνωμοσύνη. Έφτασε επιτέλους η στιγμή να συνειδητοποιήσω το πότε μπορώ και πότε όχι. Και το σπουδαιότερο, να είναι στο εξής στάση ζωής. Θα πρέπει να παραδεχτούμε, αγαπητοί μου, ότι όλοι έχουν καταλάβει πως η ανθρώπινη φύση είναι ζυμωμένη με λογιών αισθήματα, με κυρίαρχο όλων των αισθημάτων εκείνο της αγάπης. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να ξεχάσει η μούσα της φλίσβης Αρθέας να μας την θυμίσει αυτή την αγάπη σε πολλά σημεία της στιχοπλοκής της. Ιδιαίτερα όμως το ποίημα «Αντοχή» περιγράφει με θάρρος και σιγουριά ότι η αγάπη, η κινητήριος δύναμη, γίνεται αντοχή και μας θεριγεύει. Γίνεται συγνώμη και μας λυτρώνει. Γίνεται ελευθερία και μας δίνει φτερά. Όλες οι αξίες της ζωής μας παίρνουν τη μορφή της και το μεγαλείο της. Η αγάπη είναι η κυρά της ψυχής μας. Εκείνη σιγοψιθυρίζει στη συνείδησή μας και της λέει να μην την ξεχάσει ποτέ. Και συνεχίζει πιο κάτω και με άλλες επιτυχημένα ζευγαρωμένες εκφράσεις για την αντοχή και την αγάπη,
που πραγματικά ικανοποιούν και το πιο απαιτητικό αναγνώστη, γιατί αναπόφευκτα αγγίζουν και δικές του ευαίσθητες στιγμές. Και γράφει σε ένα σημείο: η αγάπη θεργεύει και θεργεύει την αντοχή όταν απουσιάζει το προσωπικό συμφέρον, απουσιάζει η φιλοδοξία, η ισορροπία, η αυτοδικαίωση, η αδικία. Τότε είναι που οι άνθρωποι ξεπερνούν τους εαυτούς τους και τα επιτεύγματά τους, όταν έχουν αγάπη. Αυτά τα επιτεύγματα είναι τεράστια και θαυμαστά. Πόσο δίκιο έχουν αλήθεια αυτά τα λόγια της. Ακούστε και μια άλλη στροφή για την αγάπη. Είναι το ποίημα «Μου είπες». Μου είπες, η αγάπη μας δεν σβήνει. Συ έφυγες, μα εκείνη μαζί μου έχει μείνει. Την άφησες θαρώ, χαρές για να μου δίνει. Είδες, δεν ήταν σύννεφο η αγάπη μας, είναι φως για να φωτίζει. Είναι ελπίδα που την ψυχή μου ξεχυλίζει. Τις νύχτες φτάνει στο όνειρο, με πλημμυρίζει. Απλώνω χέρια και αγκαλιά για να την πιάσω, να την κρατήσω πια γερά, να μην τη χάσω. Μια άλλη πολύτιμη έννοια και αξία είναι εκείνη της ζωής. Στη ροή της μελέτης μας συναντούμε πολλές φορές τη σημασία της, που τονίζεται ποιητικά μεν, αλλά δεν το κρύβει, η Ευφλήρης Διαλθέα, που βγαίνει και εκείνη από μέσα από την ψυχή της και μας την μεταγγίζει στο δικό μας εσωτερικό κόσμο. Γιατί όλοι αγαπούμε τη ζωή και με όποιον τρόπο και αν εκφράζεται ο στοχασμός για το υπέρθετο αγαθό, μας βρίσκει σύμφωνος. Διαβάζω από τους στίχους της «Ο χρόνος». Τόσα όμορφα πρωινά, τόσα μαγευτικά δειλινά θα μας μιλήσουν, θα μας συγκινήσουν για να πούμε «Ωραία είναι η ζωή και ας τη χαρούμε». Ας αφήσουμε το χρόνο στον αέναο χρόνο του και ας ζήσουμε με την αιωνιότητα της στιγμής. Και στο άλλο ποίημά της «Αρκεί» ξεχυλίζει πλέον η πίστη της για τη ζωή. Αρκεί να υπάρχει ζωή. Η ζωή έχει χώρο, τα πάντα μπορεί. Χωράει τον πόνο, χωράει τα όχι, χωράει τα μη. Μερεύει την κάθε κακή στιγμή, αρκεί να υπάρχει ζωή. Η ζωή τα πάντα μπορεί. Να αγαπάει, να συγχωράει, να περιμένει, να ελπίζει, να αρχίζει από την αρχή. Αρκεί να υπάρχει η ζωή. Στη ζωή η ελπίδα και η χαρά. Τα όνειρα χίλια πλουτίζουν το νου και την καρδιά. Χαμόγελα ανθίζουν, ελπίδες σκουπίζουν προς κάθε μεριά. Αρκεί να υπάρχει η ζωή μαζί με τη χαρά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προσθέσω επιγραμματικά έναν παλιό ορισμό της ζωής που είναι συγχρόνως και προτροπή τι να κάνουμε όταν την βρούμε. Τι είναι ζωή, είναι το ερώτημα και η απάντηση είναι η ζωή είναι ομορφιά, θαυμάστε τη, ευκαιρία, αρπάξτε τη, υπόσχεση, τηρήστε τη, πίκρα, ξεπεράστε τη, ευλογία, δεχτείτε τη, αγάπη, νιώσετε τη, καθήκον, αναλάβετε το, μυστήριο, ερευνήσετε το, θησαυρός, διαφυλάξετε το, ύμνος, τραγουδήσετε το, παιχνίδι, πάρτε μέρος,
περιπέτεια, διακινδυνεύσετε την, όνειρο, κάντε το αληθινό, ευτυχία, αξιοποιήστε την. Και αφού όλα αυτά είναι η ζωή, μη σταματάς να παλεύεις κι αυτή. Είναι του κυρίου Καβάλα. Τελειώνω τώρα. Όλα αυτά, συγγνώμη, πρέπει να το αναφέρω. Αυτά τα τελευταία είναι δικές του σκέψεις και είτε ωραία, αλλά είναι δικά του. Αυτά που μας είπε τώρα. Δεν μπορούμε να τα... Κλέβω από την δόξα σας, κυρία. Θα μπορούσα να σας παραπέμψω και σε άλλα ενδιαφέροντα λόγια και σκέψεις της ποιήτριας Φλίσβης Αλθέας, γιατί είναι πραγματικά πολύ χαρακτηριστικά της ψυχοσύνθεσης της και δηλωτικά της πνευματικής της παραγωγής. Η επιλογή όμως είναι δύσκολη, γιατί σε προβληματίζει και να διαβάσεις και πια να παραλείψεις. Γι' αυτό το αφήνω στη διάθεση καθενός αναγνώστη χωριστά. Εγώ πάντως βρίσκω κατάλληλο για κλείσιμο της σημερινής πορείας της αναζήτησης στις σελίδες αυτής της ενδιαφέρουσας ποιητικής συλλογής το ποίημα με τίτλο «Όταν». Διαβάζω. Όταν βλέπεις πως αυτά που δεν φαίνονται, όταν διαβάζεις ανάμεσα από τις λέξεις, όταν νιώθεις ακούσματα που δεν υπόθηκαν, όταν κατάφερες να πας πιο ψηλά και από εκεί που σέταξαν, όταν το όνειρο ξεπέρασε τη φαντασία, όταν η δύναμη της ψυχής απόδιωξε φαντάσματα, όταν ο νους γκρέμισε τύχη, όταν ο χρόνος στάθηκε για να αγωνιστείς εσύ να φτάσεις στα μεσούρανα, όταν τα μικρά, τα ασήμαντα και τα ταπεινά τα είδες και τα έκανες μεγάλα, όταν κατάφερες να γίνεις το κέντρο του είναι σου, να δεις όμορφους κόσμους να σε πλαισιώνουν, όταν οι θόρυβοι γίνανε ύμνοι, όταν τα σύννεφα γίνανε βροχή, όταν τα δύσκολα έχουν λόγο και χώρο και σκοπό και εσύ προσδοκάς να αλλάξουν, τότε έχεις φτιάξει τη μοίρα σου. Τότε έχεις βρει τον δρόμο σου. Αγαπητοί μου και αγαπητές μου βεβαίως, ελάτε πάλι μαζί μου πίσω στον πρόλογο του βιβλίου για να δούμε πώς η ποιήτριά μας ολοκληρώνει τις βασικές σκέψεις της και τελειώνει σαν επίλογο του έργου της το ξέσπασμα της ψυχικής της εφορίας και εκφράζεται με τούτα τα λόγια. Ταξίδι ατέλειωτο είναι η ζωή μας στο χώρο που ζούμε, στο χρόνο που ταξιδεύουμε μαζί, έχοντας πάντα βαθιά μέσα μας την αγάπη και την ανάγκη για το καλό και για την αρμονία. Άπειρο μεγάλο, άπειρο μικρό, ίδια και τα δυο, σε βάθος, σε πλάτος, σε μυστήριο, με μυστικά που ζητούν ερμηνεία. Εμείς ταξιδευτές από τον ένα κόσμο στον άλλο, πάντα αναζητώντας, πάντα ελπίζοντας να βρούμε την αλήθεια, να δούμε την ομορφιά του κόσμου για να πούμε κάποτε άξιζε το ταξίδι. Ελπίζω πως και οι δικές μου σκέψεις στη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου «Χώρος, χρόνος» σας ταξίδεψαν για λίγο σε έναν άλλο κόσμο και βοήθησαν στην αναζήτηση της ποιητικής προσφοράς της Φλίσβης Αλθέας. Φεύγοντας από εδώ, θα μπορείτε ίσως να λέτε κι εσείς άξιγε και αυτό το σύντομο ταξίδι και σήμερα. Σας ευχαριστώ.
βοήθησε πάρα πολύ στην δημιουργία του βιβλίου, έκανε ένα σκίτσο για τη ρητίδα. Δηλαδή, δίπλα στη ρητίδα είναι ένα σκίτσο της Άννας. Και μου είπε, εμπνεύστηκε από τη γιαγιά της. Είχε μόλις πεθάνει, λίγους μήνες. Και μου λέει, η γιαγιά η Άννα, όταν είχε φτιάξει αυτή τη ρητίδα που θα δείτε στο βιβλίο. Θέλω να το διαβάσετε. Έλα, Άννα. Μια ρητίδα είδα απόψε στον καθρέφτη. Δεν είναι η πρώτη μου ρητίδα. Μα τούτη με ξάφνησε. Ήταν βαθιά, μια χαρακιά, τραχιά. Σκέφτηκα τι την έγραψε, τι την άφησε να γίνει. Όχι μια φορά. Την έγραψε, την βάθινε, όχι μια φορά. Κάθε φορά και πιο βαθιά. Τι πίκρα να ήταν αυτή. Τη σχημάτισε νομίζω ένας μορφασμός στο πρόσωπό μου για να εκφράσει ίσως ένα παράπονο. Μια αντίρρηση, ένα όχι, ένα δεν, ένα αχ. Δυστυχώς και άλλες φορές, πολλές φορές, ένα σφίξιμο στην καρδιά, ένα δάκρυ καυτό, ένα όχι βουβό, ένα παράπονο. Όλα μαζί έγραψα τους πόνους πρώτα στην ψυχή και μετά στο πρόσωπο, για να φαίνονται. Έγιναν σημάδια βαθιά που δεν σβήνουν, μα κάποια χαμόγελα τα φωτίζουν και εκείνα χνοφεύγουν. Γνώσεις είναι, συγγνώμες και αγάπη, μεγάλες και λιγμόνες. Και εκεί θα μας διαβάσει 2-3 βήματα, έτσι για να σας, νομίζω θα σας αρέσει να τα πείτε. Λοιπόν, Μια εικόνα, μια εκκλησιά. Μια εικόνα με έκανε να νιώσω μια πρωτόγνωρη γαλήνη. Πάνω σε μια απόκρημνη βουνοπλαγιά την είδα. Ήταν κίτρινη, χρυσή και καφετιά. Ήταν γεμάτη από ξερά φύλλα και κλαδιά. Πάνω εκεί είδα μια άσπρη, μικρή, απέρικη εκκλησιά. Πήγε η σκέψη μου μακριά. Ήρθε μπροστά μου μια εικόνα. Την είδα σαν να ήταν όνειρο. Είδα εκεί έναν πιστό που έχτιζε μια εκκλησιά. Λάξευε την πέτρα. Την έβαζε τη μία πάνω στην άλλη. Την εκκλησιά του ήθελε να μην ταιριάζει με άλλη. Όλη την πίστη του έβαλε εκεί να μην την χάσει. Τη χάρη που του δόθηκε ποτέ να μην ξεχάσει. Την έχτιζε ξερολιτιά, με υπομονή σιγά σιγά. Τέλειωνε η κάτασπρη εκκλησιά, πρόσθεσε πάνω σε αυτή ένα πέτρινο σταυρό. Έμοιαζε σαν άγραψε με το σταυρό ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ευχαριστώ της γης στον ουρανό. Εκεί στοχεύει ο σταυρός, ενώνει γη με ουρανό. Ένα καντήλι. Το καντήλι που είχα ανάψει πριν από λίγο τρεμόσβηνε και πήγαινε να σβήσει. Πάλι το κοίταξα με λύπη. Εκείνο ακόμα πάλευε να ζήσει. Έφταιγε νομίζω το φυτίλι. Η κάφτρα του είχε κοκκινήσει. Είδα το φως που εξέπεπε τριγύρω. Μου έδωσε μία απέρατη γαλήνη. Είδα να προσπαθεί για να μη σβήσει. Το λάδι του, αχ, ας το βοηθήσει. Αγώνας βλέπεις η ζωή μας, σαν το αχνό κείνο το φως από το καντήλι. Μοιάζει με την ελπίδα που δεν σβήνει. Παλεύει μες στα στήθια για να ζήσει και θα ζήσει. να σας πω κάτι. Το εξώφυλλο είναι ο βράχος που έκανε το σκίτσο η Άννα. Και επειδή μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το ποίημα, θα το διαβάσω. Πάντα στεκόμουν εκστατική μπροστά σε ένα βράχο. Νομίζω πως η ορθή του στάση η αγέροχη με έκανε να τον κοιτάζω με θαυμασμό και απορία. Δημιούργημα της φύσης, άγαλμα βουβό, όπως όλα. Κρύβει όμως μέσα του πόνους και θυμούς, αντοχές και αποδοχές στις αλλαγές. Φαντάζομαι το βράχο κάποιες άγριες νύχτες με ανέμους, ακατάπαυστους, να τον χτυπούν ανελαίητα και εκείνο να αντέχει σαν να έχει ήρωα ψυχή. Βλέπω τα άγρια κύματα να ρησομανάνε πάνω του από τη ρίζα έως την κορυφή του, σαν να θέλουν να τον συντρίψουν. Πόσες πληγές του δεν έκλεισε ο χρόνος που τον σμήλεψε σιγά σιγά. Έχασε κομμάτια από το κορμί του και άντεξε.
Δέχτηκε με υπομονή τις αλλαγές. Ακόμη και το νερό της βροχής, όσο σιγανό κι αν ήταν, εισχωρούσε στα σωθικά του, σαν να ήθελε να τον ξεπλύνει, για να μείνει στο χρόνο ατόφιος, υπερήφανος και γρανιτένιος. Εκείνος ο βράχος της θάλασσας δεν στολίστηκε ποτέ. Δεν σκιάστηκε από κάποιο θάμνο ή από κάποιο άλλο άγριο φυτό. Η θάλασσα τον έκανε κατά πώς της τέριαζε, λιτό, γερό και ολόρθιο. Η μόνη του χαρά ήταν των γλάρων συντροφιά. Τον γλυκοφιλούσαν και του ψιθύριζαν τραγούδια νοσταλγικά και εκείνος τους ευχότανε καλά ταξίδια αλλαργινά. Τόπος συνάντησης ήταν ο βράχος για τα πουλιά, για τα παιδιά που τον αποζητούσαν στην ακρογιαλιά. Ο βράχος ο ψηλός, ο μοναχός, με το δικό του τρόπο μίλαγε σε μας. Όταν τον κοιτούσαμε με καθαρή ματιά, εκείνος το νιώθε πως τον αγαπούσαμε βαθιά. Μας έμαθε τι είναι αντοχή. Γνωρίσαμε του βράχου την ψυχή, που άντεξε του ανέμου τη μανία. Κατάφερε και φίλιωσε με τ' άγριο το κύμα. Ο βράχος δεν ταξίδεψε στην πολύχρονη ζωή του. Ταξίδεψε ο χρόνος πάνω στο κορμί του. Ο χρόνος τον σμήλεψε, τον έκανε σοφό. Τον έμαθε να αντέχει το χορό που χόρεψε με τις φύσεις στα στοιχιά. Τον έκανε να δέχεται τις αλλαγές και να τις αποδέχεται σαν να ήταν χαρές. Έτσι ταξίδεψε ακίνητος ο βράχος, μα έμαθε από τον άλλον τα ταξίδια. Αφαίρεσε τα περιττά στολίδια και τώρα, αγέροχος, σοφός, καθάριος, στέκει μπροστά μας σαν να είναι φάρος. Μας μιλήσει τώρα η Να σας πω το ευχαριστώ μου. Αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες, θέλω θερμά να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα σε αυτό το ιερό και φιλόξενο χώρο. Θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω την Επιτροπή του Ιερού Ναού της Αγίας Σοφίας για τη φιλοξενία, για την παρουσίαση. Θα μιλήσω πρώτα στο φίλο μου, γνωστό και αγαπητό από όλους, σας κύριο Κώστα Καβάλα, που τον γνώρισα από το ελληνικό σχολείο. Ήμουν δασκάλα των παιδιών του. Αμέσως μετά την άφηξή μου είχα την τύχη να προληφθώ σαν δασκάλα σε αυτό το σχολείο. Δίδαξα τα παιδιά για σχεδόν 3 δεκαετίες. Γνώρισα παιδιά, γονείς, συναδέλφους, ιερείς που συμπαραστάθηκαν στο έργο μας. Είχα την τύχη να χαρώ φιλία, αποδοχή και συμπάθεια από όλους τους γονείς και τους συναδέλφους. Και είναι ευκαιρία σήμερα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Στη συνέχεια οι φιλίες έδωσαν χώρο σε συνεργασίες σε διάφορους τομείς, που σκοπός ήταν πάντα ο ελληνικός πολιτισμός και οι σχέσεις των Ελλήνων μεταξύ τους. Ο φίλος κ. Καβάδας, χωρίς κανένα κράτημα, δέχτηκε να παρουσιάσει αυτό το βιβλίο. Και καθώς είδατε, έσκυψε τη φτερά σε όλα τα ποίηματα και θέλησε να δείξει τα νοήματά τους. Είναι συγκινητικό όταν κάποιος αφιερώνει χρόνο και ψυχή για να εξηγεί κάτι. Θέλησε να εξηγήσει το γιατί γράφτηκε αυτό το βιβλίο και να βρει πτυχές που δεν φαίνονται πάντα φανερά και αβίαστα. Όχι μόνο το διάβασε, το μελέτησε και με ξάφνιασε κάποιες φορές με τις ενδόμηχες ματιές που έριξε στα ποίηματά μου. Αυτό σημαίνει πως αφιέρωσε χρόνο από το πολύτιμο χρόνο του που διαθέτει για τα δικά του δημιουργήματα. Αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα και νιώθω κι εγώ να πατώ και να περπατώ σταθερά ανάμεσά σας. Θα ευχαριστήσω τώρα τη φίλη μου, την κυρία Λία Δανιόλου, που είχα την τύχη να την γνωρίσω σχεδόν αμέσως αφού έφτασα στο Λονδίνο. Συνεργαστήκαμε πολλές φορές με έναν τρόπο που διεκρίνεται από αλληλοεκτίμηση. Η Λία ξέρει να σου δίνει λόγο και βήμα, να σου δείχνει κάτι και εσύ να νομίζεις πως ήταν δική σου ιδέα. Αρετές που στεριώνουν φιλίες και συνεργασίες. Είναι πολλοί που το
επιβεβαιώνουν, ιδιαίτερα όσοι είχαν την τύχη να τη γνωρίσουν. Όταν η Ηλία εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα, συνεχίζαμε να συνεργαζόμαστε και να κάνουμε παρέα. Μέρος αυτής της εμπιστοσύνης ήταν η άνεση και η εμπιστοσύνη που ενέπνεε να της διαβάζω ποίηματά μου. Εκείνη με ενεθάρρυνε να συνεχίσω να γράφω. Είχα ήδη μια φίλη που με ενέκρινε από την αρχή. Το προηγούμενο φθινόπωρο με παρουσίασε στους εκδότες που χωρίς να το καταλάβω έγινε το πρώτο βήμα για την έκδοση του βιβλίου. Χωρίς τη Λία αυτό το βιβλίο δεν θα είχε εκδοθεί. Σε αυτό το αποτέλεσμα δεν έφτασε η παρότρινση, δεν έφτασε η επίσκεψη στη Μίλητο, αλλά η πείρα της από τα δικά της δημιουργήματα, τις αριστουργηματικές της εκδόσεις. Έτσι έγινε μια χρήσιμη συνεργάτηδα και επιμελήτρια του βιβλίου. Είμαι φανερά υποχρεωμένη, νιώθω δυνατή και πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε μαζί να δουλεύουμε στα επόμενα. Η καλή της συνεργασία, ξέρετε, έχει πολύ καλά αποτελέσματα, αρκεί ο ένας να παραδέχεται τον άλλον και κάποιος να τον διορθώνει και να τον δέχεται, να μπορεί να ακούει. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω επίσης για τη μικρή, την Άννα Ιωαννίδου, που με απίστευτο ενθουσιασμό θέλησε να συμβάλλει σε αυτό το έργο, με τα σκίτσα της. Είδα τον ενθουσιασμό της όταν της διάβαζα ποίηματα και εκείνη μου έλεγε αυτό θα το κάνω. Αμέσως είχε μια ιδέα. Ήταν ενθουσιώδης και χαρούμενη και εμπνεόταν από τους τοίχους που τους έκανε πρώτα εικόνα. Μετά τις δημιουργούσε, μέσα στο μυαλό της έφτιαχνε το πώς θα τα κάνει και μετά ήταν έτοιμα στο χαρτί. Είδαμε αυτή τη συνεργασία, πως δεν είναι απαραίτητο κάποιοι να ταιριάζουν ηλικιακά, επαγγελματικά ή κοινωνικά. Εκείνο που ενώνει είναι το έργο και ο σκοπός. Εύχομαι στην Άννα καλή επιτυχία στις σπουδές της και στη ζωή της, αλλά πολύ πιστεύω πως θα είναι δίπλα μου για να μοιραστούμε ιδέες για δημιουργίες. Αγαπητοί φίλοι, όταν τελειώνουν τα έργα, αφήνουν πάντα χέρια ενωμένα για τα επόμενα έργα. Άννα μου, είπες ναι, έτσι. Αγαπητοί φίλοι, θέλω να ευχαριστήσω και όλους εσάς που δεχτήκατε το κάλεσμά μου και ήρθατε να μοιραστούμε αυτή τη γιορτή. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Ο χώρος χρόνος». Είναι έννοιες που με απασχολούν όπως και εσάς. Ο χώρος είναι εκείνος που ζούμε και που αναζητούμε και θέλουμε να βρούμε. Ο χρόνος είναι εκείνος που μας επιτρέπει να διαβούμε μέσα στο χώρο που μας περιβάλλει. Σε αυτό το χώρο εμείς συναντηθήκαμε, σαν φίλοι, σαν συνεργάτες, σε σπίτια φίλων, στις εκκλησιές, στις εκδρομές, στις συναισθιάσεις. Συναντηθήκαμε σε διαφορετικούς χώρους, σε άλλους χρόνους. Σήμερα βρεθήκαμε στον ίδιο χώρο, τον ίδιο χρόνο, για τον ίδιο λόγο. Χαίρομαι που σας γνωρίζω όλους και τον καθένα ξεχωριστά. Όλα αυτά τα χρόνια μοιραστήκαμε χρόνο, ιδέες και σκοπούς μαζί. Ζω πολλά χρόνια σε αυτή τη φιλόξενη χώρα και εσείς είστε φίλοι μου ή απλώς γνωστοί μου. Αποτελείτε τη μεγάλη μου οικογένεια. Εσείς γράψατε κάτι στο βιβλίο της ζωής μου. Άλλος μια λέξη, άλλος μια πρόταση, άλλος ένα κεφάλαιο. Συναντηθήκαμε με μικρούς και μεγάλους και δημιουργήθηκε πάντα έτσι απλά χώρος για συνύπαρξη και συνδημιουργία. Ο χρόνος διαφορετικός για τον καθένα. Έτσι είναι η ζωή και την ορίζει πάντα ένα συν που προσθέτει και φέρνει μαζί τους μικρούς με τους μεγάλους, τους δεύτερους με τους πρώτους, τους πρωταγωνιστές με τους κομπάρσους. Άλλοι έρχονται και χαιρόμαστε, άλλοι φεύγουν και λυπόμαστε. Ένα δέντρο που χάνει τα φύλλα του το χειμώνα μας γεμίζει τα κλαδιά του με τα καινούργια την επόμενη άνοιξη.
μας θυμίζει πως έτσι μοιάζει κάπως η ζωή. Ο κορμός είναι η ζωή που είναι αέναη και η συνέχεια της μας δίνει ελπίδα και πίστη πως δεν χάνεται. Καθένας ζει και εξερευνεί κάποιο χώρο για κάποιο χρόνο και το ζητούμενο είναι να αφήνει πίσω του ένα φως. Η ζωή έχει φως, ελπίδα και συνέχεια. Σας ευχαριστώ που σήμερα μοιραστήκαμε λίγο χρόνο μαζί, στον ίδιο αυτό ιερό χώρο, όλοι μαζί. Αυτή η λέξη μαζί είναι γλυκιά και μου ζεσταίνει την ψυχή. Συνεργαζόμαστε, συνυπάρχουμε, συνεχίζουμε. Η μοναξιά δεν έχει κανένα σύνολο. Έχει πόνο, έχει λύπη και απογοήτευση. Σήμερα έχω τη χαρά να πλαισιώνομαι από μαθητές μου, από τους γονείς τους, από συναδέλφους και συνεργάτες, από φίλους αγαπημένους. Και σας ευχαριστώ. Πιστεύω πως όλοι σε αυτό το βιβλίο θα συναντήσετε τον εαυτό σας. Ίσως κάποιες ερωτήσεις σας θα πάρουν απάντηση. Θα σας ταξιδέψει, πιστεύω, και σε ένα άλλο όμορφο χώρο, το χώρο της ψυχής σας, που όπως ξέρετε αυτός ο χώρος είναι πολύ μεγάλος. Ας κοιτάμε κάπου εκεί για να ανακαλύπτουμε καλύτερους κόσμους. Σας ευχαριστώ όλους πολύ, γιατί είσαστε οι συντελεστές αυτής της γιορτής και συνταξιδιώτες σε αυτό το ταξίδι. Ευχαριστώ. Δεν έχουμε τελειώσει. Ένα ποίημα θα διαβάσει ακόμα ο Μιχάλης, που είναι από το επόμενο βιβλίο. Αλλά επειδή του άρεσε, ήθελε αυτό να διαβάσει. Μια παλιά φωτογραφία. Μια παλιά φωτογραφία είδα μπροστά μου. Ζήταγα κάτι για να βρω. Ένιωσα μια άφατη χαρά. Γελάστηκα και πίστεψα πως έκρυβε ζωή. Πώς ξαφνικά ο χρόνος με ταξίδεψε στο χτες το μακρινό. Ταξίδεψα με κάποιο αγγέλου τα φτερά. Το τώρα το προσπέρασα και απρόσκοπτα βρέθηκα στο χτες που είχε χαρά, που είχε ζωή, που είχε όνειρα και ένα δρόμο μακρύ, πολύ μακρύ. Σε εκείνο το χρόνο δεν χώραγε κανένας πόνος, κανένα κακό προμήνυμα. Η αγάπη φύλακας ήταν. Δεν άφηνε το χωρισμό να έρθει, ούτε κακό, κανένα για να φτάσει. Αναρωτήθηκα και σώπασα στην τόση αλλαγή. Ήταν σαν να είδα όνειρο, μεγάλο. Είχε μεγάλο χρόνο, είχε μεγάλη αγάπη. Είχε και την ψευδαίσθηση πως η νιώτη και η ομορφιά θα κράταγε πολύ, ίση με την αιώνια ζωή. Πώς ξέφτισε η νιώτη, πώς μίκριναν τα μάτια του μεγάλου. Πόσο κακός ήταν ο άνεμος που σκόρπισε τα σγουρά μαλλιά. Ο πόνος έκανε ένα κόμπο στο λαιμό, που δεν κατέβαινε το δάκρυ. Το δάκρυ έγινε ποτάμι και θόλωσαν τα μάτια και δεν βλέπανε. Κλείσανε όμως βιαστικά για να κοιτάξουν την καρδιά που είχε εκεί κρυμμένη, τη νιώτη, την ελπίδα, τη ζωή. Τότε κατάλαβα που κρύβεται η ζωή, όταν φεύγει και χάνεται. Κλείνεται μέσα στην ψυχή. Μέσα σε εκείνο το κενό που φτιάχνει ο πόνος, εκεί μπαίνει και στείνεται η ζωή, η ομορφιά, τα νιάτα και η αγάπη. Οπωσδήποτε σε μια παρουσίαση πρέπει κάποιος να διαβάζει ποίηματα. Η Κική Σονίδου, όταν την πήρα τηλέφωνο, ήταν τόσο πρόσχαρη που με συνεκίνησε για να γίνει σωστή αυτή η παρουσίαση και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά την ξέρετε όλοι, φαντάζομαι. Είναι παντού, προσφέρει σε όλες τις εταιρείες και είναι αικίνητη. Και εύχομαι επιτυχίες. Καλά, ευχαριστούμε.
το εισόδημά μας.